λίγες ημέρες, σε κάθε λίγες εβδομάδες, υπάρχει κάποιος που θα μου στείλει ένα fake προφίλ που έχουν κάνει για μένα στο TikTok, στο Instagram, κατά καιρούς και στο Facebook. Ευτυχώς Facebook και Instagram τα κατεβάζουν αμέσως. Στο TikTok μεγάλη μάστιγα, δεν τα κατεβάζουν ποτέ, οπότε υπάρχουν πάνω από 20 διαφορετικά fake προφίλ. Και κατά καιρούς μου έχουν στείλει κιόλας άνθρωποι να μου πούνε ότι έχουν εξαπατηθεί και τους πηγαίνουν σε ευκαιρίες εύκολου πλουτισμού και καλά με κρυπτονομίσματα ή επενδυτικά. Και πάντα αναρωτιόμουν, μα πώς είναι δυνατόν εμείς να προωθούμε μία legit επιχείρηση, μία επιχείρηση που έχει πραγματικά προϊόντα, που δίνουν αξία στην αγορά, που φέρνουν πραγματικά αποτελέσματα στις επιχειρήσεις, όπως να φτιάξουμε σε έναν μικρομεσαίο επιχειρηματία μία ιστοσελίδα, μία εφαρμογή για το κινητό του, να του τρέξουμε ηλεκτρονικές καμπάνιες για να βρει πελατολόγιο, να του στήσουμε τα social media και ένα σωρό άλλα πράγματα. Και να υπάρχουν άνθρωποι που μέσα από μηνύματα πηγαίνουν και επενδύουν. Νομίζουν σε κάποιον που τους λέει φέρει μου απλά 500 ευρώ και θα στα κάνω 5.000 την επόμενη εβδομάδα. Και πηγαίνουν και χωρίς καν να του έχουν μιλήσει προσωπικά, δίνουν αυτά τα χρήματα και φυσικά μετά ο άλλος εξαφανίζεται. Και νομίζω ότι κατάλαβα γιατί οι άνθρωποι τελικά την πατάνε μέσα σε τέτοιες ευκαιρίες εύκολου πλουτισμού. Συνέχεια στο επόμενο βίντεο να σας πω τι ανακάλυψα.